Πολλά χρόνια έβλεπα τα ρεπορτάζ χωρίς σύνορα και ένιωθα ότι ο Στέλιος ο Κούλογλου ήταν φίλος μου. Δεν είχαμε καμία σχέση βέβαια τότε και κάποια στιγμή παρατηρώ ένα site, TVXS, δεν καταλάβαινα τι ήταν. Ήταν κάπου εκεί στο τέλος του 8, δεν θυμάμαι τώρα όλα τα γεγονότα. Θυμάμαι ότι είχε με τον Γρηγορόπουλο γίνει κάτι το Δεκέμβριο και δεν μου άρεσε καθόλου ο τίτλος. Παρ' όλα αυτά, κάτι με τρίγκαρε και μπαίνα μέσα να διαβάσω. Μάλιστα, θυμάμαι χαρακτηριστικά τότε στην αρχή, είχε μια λογική: βάλτε χρήματα για να μπορέσουμε να ζήσουμε. Ήταν την αρχή του διαδικτύου και προσπαθούσαν όλοι να βρουν αυτό που τώρα λέμε crowdfunding. Τώρα δουλεύει αυτό. Για να μην ειλικρινήσω, έβαλα χρήματα. Γιατί μ' άρεσε αυτό το site. Καταρχήν πιστεύω πολύ τον Στέλιο τον Κούλογλου και την ομάδα του προφανώς που φτιάχνει αυτά, γιατί ξέρω ότι η δημοσιογραφία για αυτούς είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Δεν είναι απλά παράθεση γεγονότων ή τίτλων, είναι ένα συνδυασμός και παράθεση γεγονότων, αλλά κυρίως μιας προσωπικής ματιάς στα πράγματα για να μαθαίνει ο πολίτης ή για να καταλαβαίνει αν μπορεί τι γίνεται σε μια πολύπλοκη κατάσταση που συμβαίνει, τι γίνεται και πίσω από αυτά που γράφουν. Το ξεχωρίζει η γραφή του. Το ξεχωρίζει ο τρόπος, η προσέγγιση που έχει στα θέματα και το είδος των θεμάτων με το οποίο ασχολείται. Τόσο απλά. Είχε πολύ ωραίο κασέ. Μ' αρέσουν μέχρι και τώρα ακόμα οι περιλήψεις από πάνω. Πολλές φορές κλέβω τον εαυτό μου. Διαβάζω την περίληψη, διαβάζω την άρθρο, για πιο γρήγορα, επειδή είμαστε εποχή ταχύτητας. Είναι μέσα στα δύο site που τρία που θα κοιτάξω, θα το διαβάζω για άλλα δύο χρόνια σίγουρα.